Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας προτείνω ένα διαμέρισμα στην καλή πόλη στον Πειραιά. Μία μεζονέτα 126 τετραγωνικών, το σαλόνι της, μαζί με το τζάκι, ένα ευρύχωρο σαλόνι, βρίσκεται στον 4ο όροφο γωνιακής πολυκατοικίας, ξεχωριστή κουζίνα, φωτεινότατο, με το WC του στον ίδιο όροφο και με περιμετρικές βεράντες στον κάθε όροφο. Εδώ είμαστε στον 4ο. Όπως βλέπετε, οι βεράντες περικλείουν τον κάθε όροφο, θέα στο λιμάνι του Πειραιά. Και ανεβαίνουμε στον 5ο όροφο με εσωτερική σκάλα, ο οποίος αποτελείται από 3 κρεβατοκάμαρες, ευρύχωρα δωμάτια, δεύτερη κρεβατοκάμαρα, μεγάλες ντουλάπες και τρίτη κρεβατοκάμαρα. Μπάνιο στον όροφο και επίσης πόρτα που έχει τη δυνατότητα να έχει ξεχωριστή είσοδο σε κάθε όροφο ξεχωριστά. Το διαμέρισμα έχει την αποκλειστική χρήση δώματος στην ταράτσα ενός χώρου 28 τετραγωνικών με το WC του, ξύλινη οροφή, και με θέα το λιμάνι του Πειραιά. Αν σας ενδιαφέρει το συγκεκριμένο διαμέρισμα, παρακαλώ καλέστε μας. Γιώργος Αδαμόπουλος, Athens Riviera KW.